Ο ελληνικός στρατός στα Καρδάμελλα. Ναι, μην δείξεις αυτό, θέλω να δείξω και τους σκοπούς μία. Πάρε σεφ. Όχι, με τώρα πιάσω, να μίσω. Όχι, να παραγώ και πάλι μεσό. Εκεί ρε, εκεί πέρα κάτω. Δεν έχει άλλο, ναι. Κάτι τα κράνη, εδώ δεν προβλέπω τα κράνη. Στα πλάγια αυτό δεν φαίνεται καλά. Αλλά έχουμε να παίξουμε με κράνο. Σε εξάρτηση. Έλα ρε γαμημένο. Το έκανες ψηλέ. Παραγαπητέ. 15-30 στα σετ. Τι έχεις να πεις για τα Καρδάμελλα στρατιώτη? Ζάχαρη, στρατιώτη. Δεκανέα, έφεδρο δεκανέα. Συγγνώμη κύριε Δεκανέα. Περιμένω μια απάντηση κύριε Δεκανέα. Θέλω να πω ότι ο στρατιώτης είναι σε καλή φόρμα. Συμπαίκτης σου μπορώ να πω, Κύριε Φανίδη, τι έχετε να πείτε για τα Καρδάμελλα? Είναι λίγο... Προβλεπόμενα, This is the end. Κύριε Σεφ. Εγώ τι να πω, τα λέγει περιτά. Ο Μάγειρας εδώ είναι... Σκοπέ να περτού. Τι να πω. Γάμι σέταρα. Δεν έχουμε αθλητικές εκδηλώσεις εδώ. Κρήτη τι λέει, αλλά στις 30 μέσα απολύες.